Θα πάμε σε μια εθελοντική περιβαλλοντική ομάδα που κάνει τη διαφορά. Περιβαλλοντικής οργάνωσης The Cleaning Guns. Είναι και πολύ... Αναφέρομαι στους Cleaning Guns. Κυρίες και κύριοι, Φορά, όχι μόνο στην Θεσσαλονίκη, αλλά και οπουδήποτε. Λοιπόν, ξεκινάμε το comeback των Cleaning Guns από τον Σεπτέμβριο του 2024. Η αλήθεια είναι δεν περίμενα μια τόσο γρήγορη επιστροφή, αλλά κάθε αρχή και δύσκολη. Το 2024 γενικά δεν ήταν μια από τις καλύτερες προσωπικά χρονιές μου και γι' αυτό φάνηκε και στο κομμάτι των δράσεων οι οποίες δεν ήταν τόσο συχνές. Για να πω την αλήθεια, τα συναισθήματά μου ήταν ανάμεικτα. Απ' τη μια, μετά από μια μεγάλη περίοδο αδράνειας, ήταν μεγάλη η δίψα και η όρεξη για να επιστρέψουμε σε κάτι τόσο σημαντικό. Αλλά και σαν μια νέα ευκαιρία για ένα νέο ξεκίνημα, να ανάψει πιο πολύ φλόγα, γιατί πιστεύω υπήρχε η φλόγα, δεν είχε σβήσει. Και το συζητούσαμε και με τον Πάνο, γενικά υπήρχε στο μυαλό μας πότε θα ξαναγίνει το BAM. Και πιστεύω υπήρχε και στο μυαλό και των υπόλοιπων παιδιών. Το άκουσμα της επιστροφής με βρήκε στην αρχή αρκετά προετοίμαστη. Στη συνέχεια όμως ήμουν πολύ χαρούμενη όσο πλησίαζε η επιστροφή, η πρώτη δράση. Ανυπομονούσα πάρα πολύ να δω αν το κλίμα θα έχει παραμείνει φιλικό και ζεστό όπως ήταν παλιότερα. Το μεγάλο comeback έγινε τον Σεπτέμβριο του 2024, όπου θυμάμαι ότι απλά σκεφτόμασταν με τα παιδιά, με τον Γιάννη, με την Ελένη. Λέμε ότι κάπως πρέπει να ξαναξεκινήσουμε, ότι δεν πρέπει να το αφήσουμε αυτό το κομμάτι, να μην πετάξουμε στον κάδο όπως συνηθίζουμε να κάνουμε τα υπόλοιπα πράγματα, όλη αυτή την προσπάθεια που είχαμε χτίσει τόσα χρόνια. Και είπαμε πάμε ξανά, να ξανανάψουμε τη φλόγα, να δυναμώσει το όραμα των Cleaning Guns. Από εκεί και έπειτα είχα και λίγους προβληματισμούς γενικά για το αν θα ξαναέχει απήχηση, αν θα μπορέσουμε να το ξαναβρούμε τόσο εύκολα όσο το είχαμε. Χωρίς να το πολύ σκεφτούμε, είπαμε ότι πρέπει να κάνουμε ένα comeback. Τοποθεσία, την κλασική τοποθεσία παραλιακό Αρετσού κάτω από το νοσοκομείο Παναγία. Το συντονίσαμε πάρα πολύ γρήγορα, κάναμε το πρώτο κάλεσμα μέσω των social media. Θυμάμαι κιόλας που είχαμε πει με τον Γιάννη, πήγα κιόλας να δω για τη δημοσίευση που είχα βάλει από τότε, ότι συζητούσαμε και λέγαμε «ΟΚ, την ανακοινώσαμε, αλλά ποιος θα έρθει ρε φίλε τώρα, τόσο καιρό μετά?» Προσωπικά δεν ήξερα πώς θα είναι αυτή η επιστροφή. Είχα λίγο άγχος και έναν ενδιασμό αν ο κόσμος θα το ξαναγκαλιάσει. Απ' την άλλη μέσα μου είχα και αυτό το feeling, το συναίσθημα ότι θα υπάρξει ανταπόκριση, γιατί είχαμε και καιρό και γενικότερα όποτε είχαμε καιρό να κάνουμε δράση γινόταν με μια μαζική προσέλευση σε σχέση με άλλες φορές που γινόντουσαν πιο τακτικά οι δράσεις. Είχαμε πει ότι ακόμα και δυο μαζάμαστε θα πάμε. Πάμε πράγματι εκείνη τη μέρα. Αρχίζει η προσέλευση του κόσμου να γίνεται μαζική. Βλέπουμε έρχονται και οι γνωστοί και οι φίλοι που είχαμε να τους δούμε και καιρό κάποιους. Το αγκάλιασε και ο κόσμος, ήρθαν αρκετοί καινούργιοι εθελοντές, παρόλο που είχαμε πολύ καιρό να κάνουμε δράση. Φτάσαμε εκείνη τη δράση να έχουμε 40 άτομα. 40 άτομα που πλέον στις τελευταίες δράσεις κιόλας, αν έχουμε μόνο 40 άτομα μας φαίνεται πολύ λίγος αριθμός. Επειδή είχαμε μείνει πολύ καιρό σε αδράνεια, ήταν ένα προσωπικό βραβείο, να το πω έτσι, που καταφέραμε και μαζέψαμε τόσο κόσμο. Και κόσμο που και στην πορεία αποδείχθηκε ότι θα ήταν κομμάτι και θα ανέβαζε την δουλειά και ποιότητά μας. Εκείνη η χρονιά έκλεισε πάρα πολύ όμορφα, αφού είχαν προηγηθεί και κάποιες άλλες μικρότερες δράσεις. Με την τελευταία δράση της χρονιάς, όπου κάθε χρόνο συνηθίζουμε να το κάνουμε έτσι σε πιο εορταστικό και φιλικό κλίμα. Καθαρίσαμε μια περιοχή, τη Νέα Κρίνη, κάτω στα Κηβεδάκια, όπου δεν ήταν ότι ήταν τόσο πολύ επιβαρημένη και κατάλαβα ότι το 2025 σίγουρα θα ήταν πολύ δυνατό. Είδα αυτό το κλίμα οικογένειας, το οποίο όπως αποδείχθηκε μας κράτησε μέχρι και το τέλος του χρόνου. Νέα χρονιά, 2025. Χρονιά ορόσημο θα πω. Για μένα προσωπικά η χρονιά ξεκινάει στο παρασκήνιο
Ήμουνα κυρίως στο οργανωτικό και συντονιστικό κομμάτι, ωστόσο έβλεπα τι γινόταν και ήμουν πολύ χαρούμενος και για την εξέλιξη που είχε η οργάνωση. Πριν πάω στις δράσεις θα πω ότι ένα κέριο ζήτημα που μας απασχολούσε εδώ και χρόνια ήταν το κομμάτι το να αποκτήσει η οργάνωση νομική μορφή. Κεφάλαιο νομική μορφή. Ένας στόχος που ήταν του 24, ήταν και του 23, ήταν και του 22. Παρ' όλα αυτά η μοίρα τον έφερε να γίνει του 25. Την αρχή της χρονιάς είχε αποφασιστεί ότι πρέπει να τρέξει αυτή η διαδικασία κάπως. Βάλαμε πολλά πράγματα πίσω, τρέξαμε αρκετές διαδικασίες, αρκετό άγχος. Ξεκινάμε τη χρονιά, πολύ δυναμικά είναι η αλήθεια, από τον Κελάρη Όρμο, μια τοποθεσία που δεν την είχαμε επισκεφτεί άλλη φορά. Ήταν μια δράση με μεγάλη συμμετοχή, μας έκανε πάρα πολύ ωραία μέρα, οπότε αυτό έτσι ευνόησε την όλη κατάσταση. Σε εκείνη τη δράση εγώ προσωπικά μάζεψα μόνο καπάκια. Βρήκα ένα ξεβρασμένο τελάρο κίτρινο κιόλας, το θυμάμαι, και το γέμισα μέχρι πάνω. Και ξαφνικά καταλαβαίνουμε ότι η χρονιά θα πάει ακόμα καλύτερα, αφού βλέπουμε κιόλας ότι το κλίμα αυτό της οικογένειας που είχαμε αφήσει στην τελευταία δράση της χρονιάς ξεκίνησε να γίνεται ακόμα μεγαλύτερο και να μπαίνουν στην οικογένεια αυτή τη μεγάλη των Cleaningans και άνθρωποι που τους γνωρίζαμε πρώτη φορά, όπου ακολουθήσαν και σε επόμενες δράσεις και γίναμε έτσι όλοι μαζί μια κοινότητα. Το highlight της πρώτης δράσης της χρονιάς για μένα ήταν ένα στρώμα το οποίο βρήκαμε και έχουμε ένα χαρακτηριστικό βίντεο στο οποίο χοροπηδάω που μπήκε στο τέλος του βίντεο απολογισμού της δράσης. Εφόσον ξεκίνησε η χρονιά δυναμικά, είπαμε να το επιχειρήσουμε για πρώτη φορά να κάνουμε διήμερο δράσεων και Σάββατο και Κυριακή. Η μία στο Δήμο Πηλαίας, πιο μικρή, η δεύτερη στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Για το Δήμο Πηλαίας ήταν μια πιο μικρή δράση, ήταν πάλι εκεί η ομάδα, έδωσε το δυναμικό παρόν. Παρ' όλα αυτά, η δράση στη Θεσσαλονίκη αξίζει να αναφερθεί περισσότερο, γιατί έγινε 2 φορές στο ίδιο σημείο. Ήταν ένα μέρος το οποίο ήταν κοντά σε κατοικημένη περιοχή και τα σκουπίδια δεν ήταν αρκετά εμφανή. Αλλά κατά τη διάρκεια έβλεπα τα σκουπίδια τα οποία συγκεντρώνονταν και δεν περίμενα ότι θα είναι τόσο πολλά. Και πραγματικά νομίζω ότι το αποτέλεσμα ήταν συγκλονιστικό. Ήταν πολύ περισσότερα άτομα στη δεύτερη δράση και αυτό ήταν πάρα πολύ όμορφο. Με το που μπαίνω στο χώρο, εντάξει, τι να πω, βλέπω εκεί ένα χώρο θαμμένα λάστιχα και δεν ξέρω αν πρέπει πρώτα να αγχωθώ ότι είναι τόσο μεγάλα τα λάστιχα ή ότι είναι θαμμένα. Είχαμε επίσης και ένα καροτσάκι το οποίο γινούσε από εθελοντή σε εθελοντή για να μαζέψουμε τα πιο βαριά αντικείμενα. Εγώ πρώτη φορά σαν Χριστίνα συνδέθηκα με τα παιδιά και άρχισα να μιλάω μαζί τους και να τους γνωρίζω καλύτερα. Μου έκαναν τρομερή εντύπωση τα τόσα λάστιχα που βρήκαμε. Δεν το είχα συνειδητοποιήσει εκείνη την ώρα, αλλά στο τέλος που τα είδα συγκεντρωμένα έμεινα πραγματικά με το στόμα ανοιχτό. Καμιά 25-30 λάστιχα μαζέψαμε από ποδηλάτου μέχρι τρακτέρ. Εγώ συγκεκριμένα ήμουνα με κάποια άλλα άτομα. Ήμασταν πάνω από ένα λάστιχο, γιατί είχε πάρα πολλά λάστιχα και το συγκεκριμένο δεν έβγαινε καθόλου. Μας δυσκόλεψε, αλλά το καταφέραμε και το βγάλαμε. Ήρθε και μια κυρία από εκεί από τη γειτονιά, μας είπε πάρα πολλά συγχαρητήρια και ευχαριστώ που καθαρίσαμε εκεί τη γειτονιά.
Ήταν και μια δράση νομίζω που έμεινε χαρακτηριστικά για το 2025 με την πανοραμική φωτογραφία που έχουμε βγάλει με όλα αυτά τα απορρίμματα από σακούλες, λάστιχα, διάφορα αντικείμενα. Προσωπικά ήταν και μια από τις δράσεις που μου έχει μείνει αρκετά όσον αφορά τον όγκο αλλά και τη συνεργασία του κόσμου, γιατί πραγματικά και στο βίντεο που φτιάξαμε μετά έβλεπες πώς ο ένας με τον άλλον βοηθούσαν στο να ξεθάψουμε κάποια μεγάλα λάστιχα. Ήταν πολύ όμορφο έτσι που είδαμε αυτό το κλίμα της οικογένειας να συνεχίζει να υπάρχει και να μεγαλώνει. Τώρα στη δράση που είχε γίνει στη ΣΑΣ, η αλήθεια είναι ότι πίστευα ότι θα έχει μεγαλύτερη ανταπόκριση, που όντως είχε, γιατί ήταν και στο κέντρο της πόλης και βόλευε περισσότερο κόσμο να έρθει εκεί. Θυμάμαι πολλές φορές ότι χρειάστηκε να κάνουμε λίγο ακροβατικά για να μπορέσουμε να βγάλουμε κάποια σκουπίδια, αλλά και πάλι το αποτέλεσμα ήταν τεράστιο για μια τέτοια περιοχή. Ένα ακόμα άκρως επιβαρημένο σημείο το οποίο είχαμε εντοπίσει ήταν το γνωστό φανάρι στην Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, όπου κάναμε μια παρέμβαση δυναμική, απογευματινή για πρώτη φορά. Ήταν από τις πρώτες δράσεις που έκανα το 2025 μετά από ένα διάλειμμα που είχα πάρει λόγω απουσίας στο εξωτερικό. Μαζευτήκαμε αρκετά άτομα και στην αρχή τα σκουπίδια ήταν λίγα, αλλά μετά ανακαλύψαμε ότι είχε ένα τεράστιο όγκο από μπουκάλια. Κατά τη διάρκεια της δράσης βρήκαμε 2 βαλίτσες. Η μία βαλίτσα είχε μέσα καρύδια. Ξεκινήσαμε και βγάλαμε την γνωστή φωτογραφία με τη βαλίτσα και από τότε όποτε βρίσκουμε βαλίτσες τις παίρνω εγώ. Σηκώνω λοιπόν το βλέμμα μου και βλέπω 40 με 45 άτομα να έχουν έρθει για τον ίδιο σκοπό, να καθαρίσουμε μια περιοχή όλοι εθελοντικά, χωρίς οικονομικό αντίκρισμα πουθενά. Μια δράση στην οποία μπήκα αλλαγή στο 90 εγώ, ήρθα στο τέλος, αλλά μπορεί να μην μάζεψα σκουπίδια σε εκείνη τη δράση, αλλά φρόντισα να φέρω μια λιχουδιά στους εθελοντές μετά να πάρουν δυνάμεις. Αφού μαζέψαμε όλα τα σκουπίδια, τα συγκεντρώσαμε, ήρθε η ώρα της τελικής φωτογραφίας και του απολογισμού. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά να έχουμε μαζευτεί, να έχουμε στηθεί, τον drone απέναντί μας και τον ήλιο με το ηλιοβασίλεμα εξίσου απέναντί μας. Και καθώς να ανεβαίνει το drone για το βίντεο και τη φωτογραφία, όλοι να σηκώνουμε τα χέρια και να φωνάζουμε το όνομα της ομάδας Cleaning Guns. Λοιπόν, κεφάλαιο Πρέσπες. Μία από τις πιο όμορφες εκδρομές που πραγματοποιούμε τα τελευταία χρόνια. Μια εκδρομή παύλα εμπειρία που συνδυάζει πολλά πράγματα μαζί. Το ταξίδι αυτό ξεκίνησε με μια αναποδιά. Στο δρόμο πάθαμε λάστιχο ακριβώς στην έξοδο ενός τούνελ. Εγώ οδηγούσα το προπορευόμενο όχημα. Σε μια φάση και στα διόδια του Πολυμήλου, το ρωτάω τον πάνω, του λέω: «Ο μπαμπάς σου που είναι, τον έχουμε χάσει». Αρχίζουμε να ρωτιόμαστε τώρα τι θα κάνουμε. Ανοίγουμε τον χάρτη, κοιτάμε γεμάτο βουνά και λαγκάδια το μέρος. Να μην μπορούμε να πάμε προς τα πίσω, έστω και τρέχοντας, γιατί ο Πάνος όπως πάντα το σκέφτηκε γι' αυτό. Οπότε λίγο μας πήγε πίσω στο πλάνο, το χρονοδιάγραμμα που είχαμε στο μυαλό μας. Παρ' όλα αυτά φτάσαμε σε Όγε Βλαβής, μετά από όλη αυτή την περιπέτεια που μας κόστησε 1 ώρα παραπάνω στον δρόμο. Πέσαμε κατευθείαν για ύπνο, ξεκουραστήκαμε, γιατί την επόμενη μέρα θα ξεκινούσαμε το διήμερο καθαρισμών σε ρέματα της περιοχής. Στοχεύσαμε κυρίως στις δράσεις και αφήσαμε το κομμάτι του να γνωρίσουμε και νέα μέρη, να πάμε εκδρομές στα πιο κοντινά χωριά. Αυτό που μου είχε κάνει περισσότερη εντύπωση στη δράση ήταν ο όγκος των μπουκαλιών από χημικά. Και ένα τεράστιο καναπέ που ήταν θαμμένος και τα παιδιά με πολύ κόπο έβγαλαν στην επιφάνεια. Ήμασταν στους χρόνους μας και στις περιοχές που έπρεπε να καθαρίσουμε άψογοι. Και αφού ολοκληρώθηκε η δράση, το όλο αυτό ταξίδι και η εμπειρία έκλεισε με τον πιο όμορφο τρόπο, με ένα τραπέζι μπροστά στην μικρολίμνη. Το κλίμα ήταν φανταστικό, τόσο μεταξύ μας όσο και με τους ανθρώπους από την περιοχή. Είχαμε μια φανταστική συνεργασία. Ήταν γενικά μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία που πάντα κάθε φορά, κάθε χρόνο περιμένουμε αυτό το ταξίδι. Σίγουρα αν είχα την ευκαιρία θα ξαναπήγαινα και σίγουρα αν είχα την ευκαιρία θα ήμουν συνέχεια με την κάμερα στο χέρι. Δεν μπορούσα διότι έπρεπε να βοηθάω ταυτόχρονα, αλλά μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση το πανέμορφο τοπίο
που δυστυχώς ήταν μέσα στα σκουπίδια τα οποία δεν ανήκουν στη φύση. Πηγαίνουμε στη δράση στο ρέμα της Ιφανέτ. Δεν είναι η πρώτη φορά που πηγαίνουμε, έχουμε επισκεφτεί πολλές φορές το σημείο. Αυτή τη φορά όμως ήταν ακόμα μια δράση που έμεινε πολύ χαρακτηριστικά και θα μείνει και για πολύ καιρό, γιατί ήταν σε συνεργασία με τον Ραφαήλ ex-Secret SKG. Του στέλνω ένα μήνυμα, του στέλνω τις φωτογραφίες και μου λέει άμεσα ότι πάμε να ξεκινήσουμε να το καθαρίσουμε. Οπότε οργανώνουμε μια κοινή δράση Cleaning Guns ex-Secret SKG και καλούμε τον κόσμο να έρθει να το καθαρίσει. Είχαμε σκεφτεί κιόλας να δώσουμε μερικές ιστορικές πληροφορίες για την περιοχή γενικότερα, για το ρέμα, γιατί είναι ένα από τα πιο ιστορικά ρέματα της Θεσσαλονίκης. Ήταν ο λάκκος των τριών βρύσεων, Κουσντερέσι το λέγανε στα Οθωμανικά. Αρχίσαμε τον καθαρισμό. Εγώ περίμενα να είναι μια απλή δράση συνηθισμένη, όπως κάνουμε κάθε εβδομάδα, που θα έχει πλαστικά μπουκάλια, θα έχει χαρτιά. Σιγά σιγά μαζεύουμε, έρχονται και άτομα να βοηθήσουν και θυμάμαι ακόμα ότι περνούσε από την περιοχή ένας πατέρας με το παιδί του, είχε δει τη δράση ότι θα γίνει, αλλά δεν θυμόταν ήταν εκείνη τη στιγμή. Οπότε τυχαία περνάει και βάζει και τα παιδιά του και καθαρίσαμε μαζί με τα παιδιά του. Υπήρχαν κάτι φωτογραφίες οι οποίες είχαν βγει, εξαιρετικές και τις θυμάμαι ακόμα. Όπου εδώ να πω και ένα μπράβο σε έναν από τους ανθρώπους που βρίσκεται πίσω από την κάμερα, που αποτύπωσε τη δράση ακόμα καλύτερα από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα. Και οι φωτογραφίες δηλαδή τις χρησιμοποιούμε συνεχώς. Θα μπουν και κάποιες εδώ λογικά, θα βάλουν τα παιδιά στο edit. Στεναχωρέθηκα όταν είδα μετά από λίγο καιρό ότι η κατάσταση ήταν πάντα ίδια. Βέβαια, αυτό είναι και το συνεχές στίχημα στις δράσεις καθαρισμού. Βλέπεις, καθαρίζεις, το κάνεις πιο πολύ για να ευαισθητοποιήσεις τον κόσμο. Αλλά καθαρίστηκε μετά ξανά το σημείο και θα χαρώ πολύ όσες φορές και να το λερώσουν, όσες φορές και να πετάξουν σκουπίδια, θα είμαστε στο ρέμα Ιφανέτ να τα καθαρίζουμε και να τα μαζεύουμε. Γλαρόκαβος The Tour επέστρεψε μετά από 2 χρόνια. Μια πολύ όμορφη πρωτοβουλία που υλοποιούμε για δεύτερη φορά με το Γραφείο Περιβάλλοντος του ΠΑΜΑΚ και το Δήμο Κασάνδρας. Μου άρεσε πάρα πολύ το ότι καταφέραμε να συνεργαστούμε με φοιτητές του ΠΑΜΑΚ. Ήταν πάρα πολύ ωραία ευκαιρία αυτή να γνωρίσουμε καινούριο κόσμο, να μας βοηθήσει καινούριος κόσμος. Το μέρος εκεί ήταν πανέμορφο. Ένα απίστευτο οικοσύστημα, ένα τρομερό μέρος που το λέω και με λύπη και με χαρά ότι το έχω επισκεφτεί πιο πολλές φορές να το καθαρίσω παρά να το χαρώ και να κάνω μπάνιο. Σαν στόχο είχαμε να καθαρίσουμε την πλευρά που είχαμε ξανακαθαρίσει και την προηγούμενη φορά. Επειδή είχε τύχει να βρέξει τις προηγούμενες μέρες στο συγκεκριμένο κομμάτι που θέλαμε να κάνουμε την παρέμβαση, δεν μπορούσαμε να το προσεγγίσουμε εύκολα, οπότε επικεντρωθήκαμε στο απέναντι κομμάτι. Τα αποτελέσματα για ακόμα μια φορά ήταν σημαντικά. Αρκετά φορτηγά με ογκώδη και πάρα πολλά μικρά απορρίμματα. Και ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο κλείσιμο και αρχή θα έλεγα για να ξεκινήσουμε το καλοκαίρι μας. Η δράση στο Κρυονέρι ήταν μια δράση η οποία είχαμε μεγάλη αγωνία για να ξεκινήσει, γιατί ήταν και η πρώτη επίσημη δράση που διοργανώθηκε από κοινού μαζί με το Δήμο Θεσσαλονίκης. Αυτό που μου έχει μείνει χαρακτηριστικά και αποτυπώνεται και στις αναρτήσεις που βάλαμε μετά την δράση ήταν η μαζική συμμετοχή του κόσμου, ακόμα μια συμμετοχή μεγάλη που από ό,τι φάνηκε θα συνεχιζόταν και την υπόλοιπη χρονιά και ήταν κάτι πολύ όμορφο που βλέπαμε άτομα να ενδιαφέρονται, να έρχονται οπουδήποτε και αν πηγαίναμε, πόσο μάλλον και σε τέτοια σημεία τα οποία και δεν τα γνωρίζαμε αλλά και ήταν και αρκετά μακριά από την πόλη. Η δράση στην Πολύχνη ήταν και η πρώτη δράση των Cleaning Guns για το 2025 στα δυτικά. Πριν λίγες μέρες είχαμε πάει για να κάνουμε αυτοψία εγώ, ο Παναγιώτης και ο Θωμάς. Ήταν ένα μέρος καλά κρυμμένο, αλλά ταυτόχρονα αρκετά επιβαρημένο, με διάφορα ελαστικά διαφόρων τύπων, αλλά και διάφορα εξαρτήματα από αυτοκίνητα. Και συνειδητοποίησα με αυτόν τον τρόπο ότι η δράση που θα κάναμε εκεί πέρα θα χρειαζόταν αρκετά άτομα. Δίναμε ο ένας στον άλλον τα μεγάλα αντικείμενα για να κερδίζουμε και χρόνο
και να δείξουμε και τη σημασία και το πόσο ουσιώδες είναι να συνεργαζόμαστε και να λειτουργούμε σαν σύνολο και όχι απλά σαν μονάδες. Καταφέραμε να αποσύρουμε όλα τα απορρίμματα που υπήρχαν στην περιοχή, αλλά εκεί κατάλαβα πόσο σημαντικό είναι αυτό που κάνουμε και ότι μπορεί να μου φαίνεται λίγο ασήμαντο να πάω μια άκυρη Κυριακή με τους φίλους μου, αντί να πιούμε καφέ, να κάνουμε και κάτι καλό, αλλά εν τέλει πόσο σημαντικό αντίκτυπο έχει. Συνεχίσαμε στο Δήμο Πηλαίας με μια δύσκολη, θα έλεγα, δράση όσον αφορά τις καιρικές συνθήκες. Υπήρχε δυνατός αέρας στην ακτή της Πηλαίας όπου καθαρίσαμε, σε συνεργασία με το Δήμο, όπου αυτό που θα ξεχώριζα από εκείνη τη δράση είναι μια βάρκα την οποία ξεθάψαν οι εθελοντές από την άμμο και μας βοήθησαν τα συνεργεία του Δήμου να την απομακρύνουμε, αλλά και το γεύμα το οποίο μας κέρασε η Απολώνια Πολιτεία αφότου τελειώσαμε τη δράση σε όλους τους εθελοντές που είχαν μείνει στο χώρο και έτσι ζέστανε και λίγο το μέσα μας από εκείνο τον κρύο αέρα. Η Αμμουλιανή είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Είναι κάτι που δεν το είχαμε ξανακάνει. Πρώτη φορά δράση καθαρισμού διήμερη σε ένα νησί. Πήγαμε στην Τρυπητή για να πάρουμε το ferry boat ώστε να πάμε στην Αμμουλιανή. Το πρώτο πράγμα που κάναμε όταν φτάσαμε στο νησί ήταν να συναντηθούμε με το Δημοτικό Σχολείο της Αμμουλιανής για να τους ενημερώσουμε και να κάνουμε έτσι και μια συμβολική δράση. Και μετά πήγαμε στο ξενοδοχείο, το οποίο μας φιλοξένησε. Μας φιλοξένησαν 2 ξενοδοχεία. Έπειτα φάγαμε σε μια πολύ ωραία ταβέρνα. Κάναμε στοχευμένα σε κάποιες παραλίες δράση καθαρισμού. Συνολικά ήμασταν την πρώτη μέρα γύρω στα 10-15 άτομα. Η μία θυμάμαι ήταν σε μια παραλία που αυτό που δεν μπορώ να ξεχάσω ήταν η κάκτη. Είχε πάρα πολλούς κάκτους, όπου ήταν εγκλωβισμένα αμέτρητα φελιζόλ και θυμάμαι είχα επικεντρωθεί σε εκείνο το κομμάτι. Απομακρύναμε μεγάλο όγκο σκουπιδιών, ο οποίος ήταν σε διάφορα μέρη της παραλίας και ιδιαίτερα ανάμεσα από τα βράχια, κάτι το οποίο το έκανε πολύ πιο δύσκολο στο να μπορέσουμε να τα απομακρύνουμε. Όπου να ευχαριστήσουμε και εδώ και τον Πέτρο για την βοήθειά του. Και την επόμενη μέρα, επειδή δεν βόλευε εννοείται όλα τα παιδιά να έρθουν και να μείνουν 2 μέρες στο νησί, ήρθανε κι άλλα αυτοκίνητα με περισσότερους εθελοντές της ομάδας μας και στη δεύτερη δράση που ήταν και πιο απαιτητική στο λιμάνι. Το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν στα βράχια, όπου προσπαθούσαμε να βγάλουμε πράγματα τα οποία είχαν σφινωθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό εκεί. Ήταν πολύ ωραίο το ότι μπορέσαμε να βρεθούμε σε ένα διαφορετικό μέρος και να περάσουμε και λίγο ποιοτικό χρόνο πέρα από το κομμάτι της δράσης. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία, θα μου μείνει εξέχαστη και ελπίζω και φέτος το καλοκαίρι ή την άνοιξη να ξαναπάμε εκεί με περισσότερα άτομα. Γυρίσαμε από την Αμμουλιανή, όμως δεν υπήρχε χρόνος για ξεκούραση γιατί είχαμε ήδη κανονίσει την Κυριακή να κάνουμε μια δράση σε συνεργασία με το Δήμο Θεσσαλονίκης στα ιστορικά τείχη της Άνω Πόλης. Ήταν μια πολύ γρήγορη, θα έλεγα, δράση γιατί μας πρόλαβε η βροχή και λίγο πριν ξεκινήσει το μπουρίνι καταφέραμε και βγάλαμε και την όμορφη φωτογραφία μας και τελείωσε ακόμα μια δράση με όμορφα αποτελέσματα. Με αφορμή την εκπαιδευτική μας επίσκεψη στην Κασάνδρα και συγκεκριμένα στο Δημοτικό Σχολείο στις Φώκες, θέλοντας να μην φύγουμε απλά μετά την παρουσίαση και την ενημέρωση των παιδιών, βρήκαμε και μια τοποθεσία σε συνεννόηση με το Δήμο Κασάνδρας, όπου αποφασίσαμε ότι την επόμενη μέρα ακόμα ένα αυτοκίνητο με εθελοντές μας θα έφτανε στο σημείο που εντοπίσαμε με σκοπό να το καθαρίσουμε. Έτσι και έγινε. Ήρθαν την επόμενη μέρα να μας βοηθήσουν ο Θωμάς, η Χριστίνα, η Δήμητρα και ο κύριος Γιάννης ο μπαμπάς. Κάναμε μια πολύ σύντομη αλλά απαιτητική και δύσκολη δράση
γιατί το σημείο ήταν δύσβατο, ήθελε πολύ προσοχή, τα σκουπίδια ήταν πολλά και σε συνεργασία με τη συνεργεία του Δήμου Κασάνδρας απομακρύναμε όλο τον όγκο, αφήσαμε το σημείο σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι το βρήκαμε και με πάρα πολλές γρατζουνιές από τα κλαδιά αλλάξαμε την εικόνα και δώσαμε πίσω την ομορφιά που της άξιζε. «14 Ιουνίου του 25 θυμάσαι τι κάναμε?» Δύσκολα ξεχνιέται αυτή η μέρα, φίλε. Πώς να ξεχαστεί? 6 δράσεις μέσα σε μία μέρα. Όποιος και να μου το έλεγε αυτό σε μένα προσωπικά θα φαινόταν απίθανο. Όσα χρόνια κι αν βρίσκομαι στους Cleaning Guns, ποτέ δεν πίστευα ότι θα κάνουμε κάτι τέτοιο μέσα σε μία μέρα. Και προέκυψε κιόλας από ιδέα που δεν τη σκεφτήκαμε και πολύ. Έπεσε στο τραπέζι και ως γνωστόν λέμε πάντα ναι σε αυτά. Ήταν μια ιδέα η οποία όταν την πρωτοάκουσα μου άρεσε πάρα πολύ και πέτυχε σε μεγάλο βαθμό. Ξέραμε ότι είναι απαιτητική, ότι θα μας πάρει όλη τη μέρα, ότι θα φάμε πάρα πολλές ώρες και ήταν και το δύσκολο ότι ήταν καλοκαίρι. Και κάτι που δεν είχε ξαναγίνει στην περιοχή. Κάτι που δεν είχε ξαναγίνει νομίζω γενικότερα, να καθαριστεί ενιαία σε μία ημέρα κιόλας. Εγώ προσωπικά έμεινα στις 4 από τις 6 δράσεις. Δώσαμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε, γιατί θέλαμε να αλλάξουμε αυτή την εικόνα, να μην τη βλέπουμε. Η δράση εκείνη τη μέρα ξεκινάει από την ακτή Ντοβίλ. Εκεί ήταν αρκετοί πιστοί, για τόσο πρωινή ώρα δεν περιμέναμε τόσα άτομα. Εκεί και ο Δήμος Καλαμαριάς με το όχημά του που θα μας ακολουθούσε στα σημεία που θα κάναμε τις δράσεις. Σωστά, αφού τα συγκεντρώναμε κιόλας τα ογκώδη και τις σακούλες στην Νέα Κρίνη, μπροστά εκεί στην παραλία. Θυμάσαι τι γινόταν. Και πόσες φορές έφυγε ο άνθρωπος από το ναυτικό όμιλο γεμάτος με σκουπίδια για να τα αφήσει έξω. Στόμα να έχει να μιλήσει αυτή η βάρκα. Από εκεί και μετά σε ποια συνεχίσαμε? Μετά θυμάμαι είχαμε πάει στη πλάζ. Εντάξει, μετά είχαν πέσει και λίγο οι ρυθμοί, είχε πιάσει και το μεσημέρι. Βέβαια δώσαμε μια παύση, έτσι, ένα διάλειμμα. Αποφασίσαμε να καθίσουμε για φαγητό. Το κλίμα ήταν το λιγότερο υπέροχο. Θυμάμαι που συνεχίσαμε από τη μεριά τη παραλιακή της Αρετσούς. Κάτω στο Παναγία. Και μετά στο Παναγία. Και που είχαμε τελειώσει κιόλας στη Νέα Κρίνη. Ήταν κάτι το οποίο πάρα πολλοί εθελοντές το ζητούσαν και μπόρεσαν να βολέψουν το πρόγραμμά τους, να έρθουν να συμμετάσχουν σε κάτι τέτοιο. Και χάρηκα πολύ βλέποντας την εικόνα που αφήσαμε το μέρος κατά το τέλος αυτής της πολύ ώρης δράσης. Έχουμε μπει πλέον στο καλοκαίρι και έρχεται η περίοδος των διακοπών. Πολλοί πιστεύουν ότι πάμε για να χαλαρώσουμε. Παρ' όλα αυτά, μέσα στις στιγμές της χαλάρωσης, πάντα χωράει και μία δράση καθαρισμού, γιατί πλέον είναι και στη ρουτίνα μας αυτό το κομμάτι. Οπότε, με την πολύτιμη συνδρομή του αγαπημένου μου Κανό, καθάρισα κάποιες γειτονικές παραλίες από το σημείο που κάνω διακοπές στο δεύτερο πόδι στη Χαλκιδική. Αυτή τη φορά πήγα πιο αποφασισμένος, με τσιμπίδα, με κλαδευτήρι, με μποτάκι, πήρα άλλαξα στην παραλία, γιατί θυμόμουν πως υπήρχαν και άλλα σκουπίδια, όχι τόσο στην ακτή, αλλά στο κομμάτι πάνω από την ακτή, όπου συνήθιζαν παλαιότερα να κάνουν ελεύθερο κάμπι. Φόρτωσα στη συνέχεια τις σακούλες πάνω στο κανό και κατευθυνόμουν προς την ακτή, όπου έκανα τις διακοπές μου και τις 2 μέρες με περίμενε εκεί η Ελένη και ο μπαμπάς, η μασκότ των Cleaning Guns. Και πράγματι ξυπνούσαμε την επόμενη μέρα, πέραμε τις πετσέτες μας για να κατέβουμε στη θάλασσα και ξαφνικά από τη μέση του πουθενά εμφανιζόταν ένα κανό
γεμάτο σκουπίδια, με τον Παναγιώτη να μας χαιρετάει από μακριά. Γιατί είχα αποφασίσει ότι το 2025 αυτές τις παραλίες και τα κομμάτια πάνω από την ακτή θα άλλαζαν εικόνα μια για πάντα. Ποιος είπε ότι στον εθελοντισμό δεν μπορείς να περάσεις καλά? Εκεί έρχονται οι Cleaningans με τη δράση Cleaningans Τριστινίκα. Θέλαμε να γίνει σαν μια εκδρομή, να είναι μια διαφορετική εμπειρία, να μην είναι μια δράση καθαρισμού, να είναι ένα πιο ολοκληρωμένο project. Συνδυασμός θάλασσα, καλοπέραση, καθαριότητα. Πήγαμε, είδαμε το μέρος, κάναμε την αυτοψία μας μαζί με τον Τέο, κλείσαμε το μεταφορικό μέσο ώστε να μπορέσουν να μεταφερθούν οι εθελοντές και προσπαθήσαμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη εμπειρία για τον κόσμο που θα έρθει. Μόλις φτάσαμε λοιπόν εκεί είχε πάρα πολύ ζέστη, όμως δεν τα παρατήσαμε, ξεκινήσαμε τη δράση. Αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση στη συγκεκριμένη δράση ήταν εκείνες οι εγκαταλειμμένες τουαλέτες που ήταν γεμάτες σκουπίδια, στρώσεις σκουπιδιών. Μέσα από τα πολλά ευρήματα που βρήκαμε, ένα που δεν είχε ξανασυμβεί να βρούμε ήταν ένα κλειστό μπουκάλι ουίσκι, το οποίο ήταν άθικτο και το έχουμε ακόμα για καμιά έτσι ιδιαίτερη στιγμή να το ανοίξουμε. Και είναι και η αρχή των επόμενων τέτοιων εκδρομών που θα ακολουθήσουν και κατά τη διάρκεια της χρονιάς του 2026 αλλά και των υπόλοιπων ετών. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, πρωτόγνωρη για μας, γιατί δεν είχαμε ξανακάνει μια αντίστοιχη εκδρομή και να κάνουμε τόσα πολλά πράγματα μαζί σαν ομάδα όλα τα παιδιά. Βέβαια, μετά τη δράση, τι καλύτερο από το να πας στο Ethnic, στο beach bar στην περιοχή, να πιεις τις μπύρες σου, να πιεις τον καφέ σου, να πιεις το ρόφημά σου, ό,τι χρειάζεται, να χαλαρώσεις και να κάνεις βουτιά. Οπότε ήταν μια δράση που συνδυάσαμε το κομμάτι της καθαριότητας, της συνείδησης, της κοινωνικοποίησης, αλλά και της καλοπέρασης, γιατί έκλεισε το καλοκαίρι με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ακολούθησε μια δράση καθαρισμού στον Κελάριο Όρμο, στην τοποθεσία που ξεκινήσαμε για τη χρονιά, μαζί με την Ίασης. Ήταν η αλήθεια μια περίοδος, επειδή ήταν Οκτώβρης, που με τον καιρό είχαμε κάποια προβληματάκια, είχε λίγο κρύο. Καταφέραμε, μαζευτήκαμε γύρω στα 30 άτομα. Αυτό που ξεχωρίζει τη δράση ήταν ότι ήρθαν πολλοί εθελοντές από το εξωτερικό, όπου βοηθήσανε έμπρακτα στην όλη προσπάθεια. Ήταν μια δράση την οποία κλείσαμε με ένα παιχνίδι το οποίο μας έφερε όλους λίγο πιο κοντά και το μέρος πιο κοντά στις ψυχές μας και την κρατάμε και αυτήν στην ανάμνηση και στο χαρτοφυλάκιο του 2025. Ερχόμενος λοιπόν σε επαφή με πολλά άτομα μέσα από τη σελίδα που μου προτείνουν διάφορα σημεία, ένα από αυτά ήταν και το Καρά Τεπέ. Ένα σημείο το οποίο πρώτη φορά το επισκεπτόμαστε και πρώτη φορά γενικότερα κάνουμε δράση στο περιαστικό δάσος του Σέιχσου. Στέλνω ένα μήνυμα λοιπόν στον Παναγιώτη και του λέω: έχω μια ιδέα. Θέλω να καθαρίσουμε μαζί το Καρά Τεπέ. Ο Παναγιώτης προφανώς και ο Γιάννης άμεσα ανταποκρίθηκαν στο αίτημα και μου είπανε πάμε μέσα και γιατί όχι να το κάνουμε και μια μεγάλη γιορτή, μια εκδήλωση. Γενικά το μέρος δεν ήταν τόσο επιβαρημένο από τα σκουπίδια. Χρειάστηκε πολύ λίγος χρόνος για να μαζέψουμε τις σακούλες. Γι' αυτό κιόλας περιμέναμε γύρω στα 50 άτομα και από τον όγκο των απορριμμάτων. Ωστόσο η ιστορία έγραψε αλλιώς. Δηλαδή 140 άνθρωποι, Κυριακή πρωί, στο ύψωμα Καρά Τεπέ, το οποίο δεν έχει πρόσβαση με κάποιο μέσω μαζικής μεταφοράς. Από την αρχή, με το που ξεκίνησε η προσέλευση του κόσμου, δεν σταμάτησε να έρχεται κόσμος. Ερχόντουσαν και ερχόντουσαν όλο και περισσότεροι. Το ιδιαίτερο όμως αυτής της δράσης ήταν το μετά. Αφού το καθαρίσαμε, είχε φέρει ο καθένας μετά από ενημέρωση της οργάνωσης και της ομάδας είτε κάτι σε φαγόσιμο είτε κάτι σε ποτό, νερά, χυμούς κτλ. Τα οποία όλοι μοιραστήκανε μεταξύ τους. Εννοείται και η ομάδα είχε προμηθευτεί να φέρει τα αντίστοιχα. Γίναμε όλοι μια παρέα, βάλαμε τη μουσική μας, φάγαμε, παίξαμε και απολαύσαμε τη θέα καθαρή έτσι όπως της αξίζει, που είναι και το πιο ωραίο συναίσθημα πιστεύω, μετά από μια δράση να κάθεσαι και να απολαμβάνεις το μέρος που καθάρισες και ίδρωσες για να το φέρεις αυτό το όμορφο αποτέλεσμα. Αρχές Νοεμβρίου δρομολογούμε με το Δήμο Θεσσαλονίκης ένα διαφορετικό project.
Ένα project που θα στόχευε αποκλειστικά στα ογκώδη και τα λεγόμενα μπάζα. Την ονομάσαμε μπάζα στο 0. Ήταν μια κοινή πρωτοβουλία ανάμεσα στο Δήμο Θεσσαλονίκης και στην οργάνωσή μας. Τόσο απομάκρυνσης ογκωδών αντικειμένων μέσα τις γειτονιές της πόλης. Ήταν για πρώτη φορά μια δράση που δεν ήταν σε ένα σημείο, αλλά ήταν μέσα στις γειτονιές της πόλης. Μαζευτήκαμε στο Δημαρχείο, στο κέντρο, χωριστήκαμε σε ομάδες και μπήκε ο καθένας με τον υπεύθυνό του, ας πούμε, στα οχήματα του Δήμου. Πήγαμε στις συγκεκριμένες περιοχές που ήταν προγραμματισμένες από το Δήμο. Και καταφέραμε να απομακρύνουμε γύρω στα 10 με 11 φορτηγά με ογκώδη, όπου είχε στρώματα, έπιπλα, άλλου τύπου έτσι μεγάλα αντικείμενα. Στη διαδρομή βέβαια βρίσκαμε κι άλλα, τα οποία δεν υπήρχε ενημέρωση από τους κατοίκους, δεν μπορούσαμε να τα αφήσουμε και έτσι τα φορτηγά γεμίζανε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι περιμέναμε, με αποτέλεσμα σε μία ώρα τη μία μέρα και σε άλλη μία ώρα την επόμενη να γεμίσουμε γύρω στα 10 με 11 φορτηγά μέχρι πάνω με ογκώδη. Η δεύτερη μέρα ξεκίνησε πάλι με τη συνάντησή μας στο Δημαρχείο Θεσσαλονίκης, όπου χωριστήκαμε πάλι σε γκρουπάκια και επιβιβαστήκαμε στα οχήματα του Δήμου. Ήμουν στο πλήρωμα μαζί με τον Θωμά. Είχαμε έτσι μια δυνατή ομάδα. Αυτό που δεν θα ξεχάσω κυρίως ήταν τη δεύτερη μέρα μαζί με τον Γιάννη, που είχαμε βρει ένα συγκεκριμένο σημείο που ήταν λες και είχαν βγάλει ένα ολόκληρο σπίτι στη γειτονιά. Πραγματικά απορούσαμε το πώς θα χωρέσουμε τόσα πολλά πράγματα μέσα στο φορτηγό. Και πώς καταφέραμε και τα βολέψαμε, ειδικά με τα στρώματα, έχει γίνει μάχη. Θυμάμαι τον Θωμά να μου τα ανεβάζει πάνω και εγώ να παλεύω να τα αραδιάσω. Και αφού τελείωσε η δράση και γεμίσαν όλα τα φορτηγά, πήγαμε στο σημείο, στο δυτικό μέρος που συλλέγει ο Δήμος Θεσσαλονίκης όλα αυτά τα ογκώδη. Και πραγματικά σοκαρίστηκα με τις εικόνες που αντίκρισα. Το τι μπάζο επικρατεί στην πόλη, το πώς τα κατηγοριοποιούν, να βλέπω εκεί πέρα ένα βουνό από στρώματα, πράγμα που δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου και ήταν σοκαριστικό. Και ευελπιστούμε σε αυτή τη δράση να τη συνεχίσουμε και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλους δήμους, πιο πολύ για τον ενημερωτικό του χαρακτήρα και όχι τόσο για την απομάκρυνση των ογκωδών, γιατί όλη η ουσία είναι στην πρόληψη και όχι στο να φτάνουμε σε αυτή την κατάσταση και σε αυτές τις εικόνες. Η δράση με τον ΟΑΣΤ μπορώ να πω πως ήταν από τις πιο διασκεδαστικές δράσεις της χρονιάς. Προϋπήρχε σαν ιδέα, καθώς είχαμε δει μια αντίστοιχη συνδρομή του και έτσι είχαμε σκεφτεί ότι θα ήταν πολύ όμορφο να το κάνουμε και σε μια δικιά μας δράση. Η όλη εμπειρία μέσα στο λεωφορείο πραγματικά δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ ότι θα έκανα κάτι τέτοιο. Θυμάμαι είχαμε και τις μουσικές μας, το είχαμε κάνει έτσι και λίγο παρτάκι. Ήταν και περίοδος που μόλις είχαμε μπει και σε mood Χριστουγέννων, οπότε είχαμε αρχίσει έτσι και λίγο τα χριστουγεννιάτικα. Βγάλαμε τις στάσεις όπου θα περίμεναν οι εθελοντές μας, την διαδρομή του δρομολογίου, την τοποθεσία που θα καθαρίζαμε, δηλαδή τον παράδρομο στην Μουδανίων, και σε συνεννόηση με το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη κάναμε μια πρώτη παρέμβαση εκείνη τη βδομάδα για να απομακρύνει τα ογκώδη αντικείμενα από το σημείο, με σκοπό εμείς να επικεντρωθούμε στα μικρότερα απορρίμματα και να αφήσουμε στην ουσία την περιοχή ακόμα πιο καθαρή. Τώρα στο κομμάτι το δικό μας θυμάμαι χαρακτηριστικά που οι πιο τολμηροί είχαμε ανεβεί πάνω στη πλαγιά και βρίσκαμε σκουπίδια που ήταν και θαμμένα μέσα στα χόρτα και στα χώματα. Το κλίμα ήταν πάρα πολύ ωραίο, είχαν όλοι πάρα πολύ καλή διάθεση, η μέρα ήταν τέλεια, ξεκινήσαμε να καθαρίζουμε όλοι μαζί σαν παρέα. Μαζέψαμε πάρα πολλά σκουπίδια, από τηλέφωνα, από καναπέδες, από στρώματα, σε αρκουδάκια, σε πλαστικά, στα πιο απλά. Ήταν μια δράση η οποία είχε κλίμα οικογένειας, προσωπικά δεν ήθελα να τελειώσει και ήταν μια από τις αγαπημένες μου. Που γυρνούσα να κοιτάξω, έβλεπα συνέχεια γεμάτες σακούλες να μεταφέρονται και να συγκεντρώνονται σε ένα σημείο. Όπου θα έλεγα είναι και ένας παράδρομος της ντροπής, γιατί δεν σταματάει να γεμίζει με τέτοια αντικείμενα, με ογκώδη, με σκουπίδια. Κάναμε τη διαφορά, τον επισκεφθήκαμε εκεί πέρα τόσοι πολλοί άνθρωποι, με έναν πολύ συγκεκριμένο στόχο και σκοπό. Αναδείξαμε το μέρος, ανέδειξε και από τα κανάλια επικοινωνίας του ΟΑΣΤ αυτή τη δράση. Και ήταν γενικότερα και μια πολύ ωραία πρωτοβουλία και η συνεργασία με τον ΟΑΣΤ που μας βοήθησε σίγουρα στο κομμάτι της μεταφοράς και στο να ξεκινήσουμε μια νέα συνεργασία.
Με αυτά και με αυτά φτάνουμε στην τελευταία μέρα, στο τελευταίο επεισόδιο της σεζόν του 2025. Θέλαμε να κάνουμε μια δράση σε γιορτινό κλίμα, να φορέσουμε τα σκουφάκια μας και τα γεωβασιλιάτικά μας στολίδια για να κλείσουμε όμορφα τη χρονιά όπως την ανοίξαμε και όπως ήταν και στην μέση της. Έτσι, είπαμε να κλείσουμε τη σεζόν κάπου κοντά στην Καλαμαριά. Οι καιρικές συνθήκες γνωρίζαμε από πριν ότι δεν θα είναι ιδανικότερες, αλλά είπαμε ότι θα πάμε, ας είμαστε και 10 άτομα, για να πούμε ότι βρεθήκαμε για ένα τελευταίο ραντεβού σε ένα πεδίο πριν βγει αυτή η χρονιά η όμορφη, αλλά για ακόμα μια φορά κατάλαβα την τρέλα και την όρεξη του κόσμου, όπου παρόλο που ήταν νωρίς η δράση, υπήρχαν αυτές οι καιρικές συνθήκες οι δυσμενείς, ήταν εκεί 45 άνθρωποι. Κάναμε αυτό που ξέραμε όσο καλύτερα γίνεται και κλείσαμε την χρονιά του 2025, που προσωπικά θα τη θυμάμαι για πάντα και για την ιστορία των Cleaningans, αλλά και για την ζωή μου, γιατί είναι από τις καλύτερες, αν όχι καλύτερη, που έχω βιώσει ως σήμερα.